Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Kitchen Lab που σήμερα πρωτοπορεί. Θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας μία φάβα με καραμελωμένα κρεμμύδια και καλαμαράκια. Χαμός. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε νιόκι με κρέμα, κοτοπουλάκι και λάδι τρούφας για να το παίξουμε λίγο γκουρμεδιάριδες. Kitchen Lab με τον Άκη Πετρετζίκη. Πορτοκαλόπιτα στο air fryer. Μας εμπνέει να μαγειρεύουμε. Κρέακι, τι έκανες? Στο air fryer αυτή η συνταγή είναι. Σήμερα και κάθε Σαββατοκύριακο στις 5 παρά 20 το απόγευμα. Όλα βάζω ακόμα στο παρακαλώ.